Καλησπέρα σας, ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Ιωάννινα TV. Καλησπέρα κύριε Βράση Ντόκα, Χατζη Νικολάου των Ιωαννίνων. Όχι, κύριε Ρούμπο. Σας παρακαλώ. Είστε καλά? Πολύ καλά. Πείτε μας καταρχάς ένα σχόλιο για την κεντρική πολιτική επικαιρότητα, όπως αυτή καταγράφεται στα Γκάλοπ. Κοιτάξτε να δείτε, το θέμα είναι να βλέπουμε τα Γκάλοπ και να καταλαβαίνουμε τι ακριβώς βλέπουμε. Βλέπουμε ότι τα δύο μεγάλα κόμματα αυτή τη στιγμή καταραίουν. Έχουν ένα ποσοστό και τα δύο μαζί γύρω στο 45%. Δηλαδή ούτε η Νέα Δημοκρατία είναι μπροστά, ούτε το Πασόκ είναι μπροστά. Είναι και τα δύο μεγάλα κόμματα δεν έχουν το αίρισμα του λαού. Αντιθέτως, εδώ θα πρέπει να σταθούμε σε ένα πολύ σημαντικό πράγμα. Είναι στο φαινόμενο Καρατζαφέρης, το οποίο εδώ και μια οχταετία ανεβαίνει σιγά σιγά και σταθερά. Δηλαδή θέλω να πω ότι ο κ. Καρατζαφέρης ξεκίνησε από ευρωβουλευτής, ψηφίστηκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση ως ο καλύτερος ευρωβουλευτής των Ελλήνων και συνέχισε και μπήκε στη Βουλή μετά από ένα μεγάλο πόλεμο. Και τα Γκάλοπ σας καταγράφουν γύρω στο 5%. Ναι, για μας είναι πολύ καλό. Πιστεύω ότι το ποσοστό που έχουμε, μπήκαμε στη Βουλή, στην Ελληνικό Κοινοβούλιο, με 3,5% και τώρα έχουμε 5,5%. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Αυτό είπε κιόλας να πούμε ότι δεν είμαστε ευχαριστημένοι. Αντιθέτως σε άλλα κόμματα που έχουν πολλά χρόνια στη Βουλή και έχουν μείνει στάσιμα. Μάλιστα. Κύριε Πίπο, θα ήθελα την οπτική σας, την οπτική του ΛΑΟΣ για την υπόθεση του μοναστηριού Βατοπεδίου. Πώς παρακολουθείτε να εξελίσσεται αυτή η υπόθεση? Κοιτάξτε να δείτε, εγώ πιστεύω ότι γενικά το Άγιο Όρος είναι ένας επίγειος παράδεισος. Γι' αυτό δεν πρέπει να εστιαζόμαστε γενικά στο Άγιο Όρος και στο Βατοπέδιο. Πιστεύω ότι είναι λάθος τα κανάλια που αναδεικνύουν το Άγιο Όρος και το Βατοπέδιο. Πιστεύω πρέπει να πούμε για τον Εφραίμ και για τους κολλητούς τους. Οι κολλητοί του δεν είναι μόνο ο Δημοκράτης, ο κ. Ρωσόπουλος, είναι και οι Πασοκτζίδες. Ήδη στις εφημερίδες τις αθηναϊκές και πιστεύω και σε λίγο στις γενιάτικες θα δείξουν ότι είναι φωτογραφισμένος ο κ. Εφραίμ και με τον κύριο Ρωσόπουλο και με διάφορους βουλευτές του Πασόκ. Επομένως δεν έχει καμία σχέση το Βατοπέδιο, η θρησκεία και το Άγιο Όρος. Να έρθουμε σε 2-3 τοπικά ζητήματα. Εσείς τελευταία έχετε κάνει δημόσια μια πρόταση για δημιουργία εδώ Υπουργείου Υπήρου. Με ποιο σκεπτικό? Πείτε μας το σκεπτικό σας, κύριε Πίπο. Έκανα μια εισήγηση, αν μπορώ να την πω έτσι, μια πρόταση στον πρόεδρό μου, τον κ. Καρατζαφέρη, να κάνει μια ερώτηση στη Βουλή. Μάλιστα. Για να ιδρυθεί κάποιο Υπουργείο Βορείου Υπήρου. Δηλαδή, Βορείου Υπήρου. Υπήρου και Βορείου Υπήρου. Μάλιστα. Αυτό έχει. Δηλαδή, πείτε μας το σκεπτικό σας. Το σκεπτικό μου είναι ότι για ευνόητους λόγους υπάρχει το Μακεδονία και Θράκης. Και για λόγους ευνόητους υπάρχει και το Αιγαίο. Για αυτόν τον λόγο, όσοι είναι βορειοϊπηρώτες, θα πρέπει να ξέρουν ότι υπάρχει εθνικός λόγος, λέτε, να δημιουργηθεί ένα Υπουργείο Υπήρου και Βορείου Υπήρου. Ναι, πιστεύω ότι νοερά θα αρχίσουμε να επανενόμαστε, να υπάρχει ένα μεγάλο Υπουργείο, διότι να μην ξεχνάμε ότι η Ήπειρος είναι το φτωχότερο τμήμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχει μεγάλη εσωτερική μετανάστευση, υπάρχει μεγάλη υπογεννητικότητα και υπάρχει πολύ μεγάλη ενεργεία. Και αυτά έχουν βγει, είναι στατιστικά. Δεν είναι πράγματα που τα λέμε. Για τον Χιτά θα ήθελα την άποψη του ΛΑΟΣ. Εδώ στα Γιάννενα υπάρχουν αντιδράσεις στη χωροθέτηση του Χιτά στο ελληνικό. Η δικιά σας άποψη, η άποψη του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού, ποια είναι για τη χωροθέτηση του Χιτά στο ελληνικό? Η άποψή μου για τη χωροθέτηση του Χιτά είναι ότι πρέπει να αποφασίζουν σίγουρα οι κάτοικοι. Και πιστεύω ότι αν δεν το θέλουν οι κάτοικοι δεν πρέπει να γίνει εκεί. Θα πρέπει να το σκεφτεί καλά ο Γενικός Γραμματέας. Και πιστεύω ότι σε λίγο καιρό ο Χιτά θα καταργηθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από ό,τι έχω διαβάσει, και θα γίνουν κάποιες μονάδες βιομηχανικές, αν μπορώ να τις πω, οι οποίες θα ανακυκλώνονται κιόλας. Γιατί πιστεύω ο Χιτά δεν κάνει και τίποτα. Μάλιστα. Και τα τελευταία, κύριε Πίπο, πώς βλέπετε την κόντρα Πάνο Ζάχου Γκόντα που εξελίσσεται? Σας ευνοεί εσάς το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό? Εμάς δεν μπορώ να πω αν μας ευνοεί, άμα δεν μας ευνοεί. Το θέμα είναι ότι αυτά που βλέπουμε εμείς σαν νέοι, που ασχολούμαστε με την πολιτική, δεν πιστεύω να είναι και τόσο σωστό. Θα πρέπει και οι δύο να κάνουν ένα συμβασμό, μια παραχώρηση και να βρουν το κοινό συμφέρον του τόπου. Και γι' αυτό το λόγο
Και εγώ έχω ξεκινήσει αυτόν τον αγώνα, ας πούμε, έχω ξεκινήσει σαν εργαζόμενος, έχω μπει στο κόμμα του Λαϊκού Ορθόδοξου Αγενού και πιστεύω ότι όλοι αγωνιζόμαστε για να γίνουμε βουλευτές και για να βουλευτούμε σε μια καρέκλα, αλλά περισσότερο να προσφέρουμε στη μεσαία τάξη των Ιωνίων, για να στη φτωχή τάξη. Θέλετε, κύριε Πίπο, να πείτε κάτι τελευταίο στους τηλεθεατές και να κλείσουμε με αυτό? Ναι. Ήθελα να κάνω μια έκκληση στη διοίκηση του αστικού κτέλ. Υπάρχει ένα πρόβλημα που διάβασα σήμερα στις εφημερίδες. Να το διαβάσω λίγο εδώ. Ναι. Δεν υπάρχουν στάσεις και δεν υπάρχουν και στέγαστρα συγκεκριμένα. Υπάρχει μια διαδρομή που γίνεται στα κάτω Μάρμαρα και οι στάσεις, από ό,τι πληροφορήθηκα τηλεφωνικώς με κάποιους κυρίους, δηλαδή πάνε τα παιδιά τους στο σχολείο το πρωί και βρέχονται. Γενικότερα στην πόλη? Δεν κατάλαβα. Γενικότερα που δεν υπάρχουν στάσεις? Από ό,τι διάβασα σε κάποιες εφημερίδες, δεν υπάρχουν εκεί στην κοινωνία κάτω Μάρμαρα, κάπου εκεί στην κοινότητα, στο συνοικισμό Περάμετρος. Μάλιστα. Κύριε Πίπο, ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Ιωάννα TV. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Προχωρούμε, κυρίες και κύριοι. Είδαμε λίγο πριν μια πολιτική συζήτηση με το μέλος της Κεντρικής Επιτροπής της Νέας Δημοκρατίας, Κωνσταντίνο Τσαμαδιά. Ο κ. Κωνσταντίνος Τσαμαδιάς είναι Γενικός Γραμματέας της Εκπαίδευσης Ενηλίκων και βρίσκεται στα Γιάννενα για τα εγγένεια των νέων εγκαταστάσεων των κτηρίων της Εκπαίδευσης Ενηλίκων στο Μουσικό Λύκειο στην περιοχή Αγίου Νικολάου Κοπάνων. Να δούμε τι μας είπε για τη διαβίου εκπαίδευση, ένα σημαντικότατο ζήτημα.